Γεια σας, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και παρακολουθείτε το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Xiaomi Mi 8 Lite και το Redmi Note 7. Ας ξεκινήσουμε. Από τις οθόνες των συσκευών είναι αρκετά δύσκολο να κρίνει κανείς ποια από τις δύο συσκευές υπερέχει και δεν είναι και σωστό, καθώς οι οθόνες μπορούν να επηρεάσουν πολύ το αποτέλεσμα, οπότε είναι δική σας δουλειά να κρίνετε. Πάμε να δοκιμάσουμε λίγο το autofocus. Βασικά αυτή τη στιγμή δεν ξέρω κατά πόσο αλλοιώνει η οθόνη το αποτέλεσμα, αλλά μου φαίνεται ότι το Redmi Note 7 έχει περισσότερη ευκρίνεια, αν και τα χρώματα είναι πιο φυσικά στο Mi 8 Lite. Αισθάνομαι ίσως ένα κλικ πιο αργό το autofocus στο Redmi Note 7, ίσως και να κάνω λάθος βέβαια. Πάμε να τεστάρουμε λίγο το δυναμικό εύρος. Μου φαίνεται παρόμοιο και στις δύο συσκευές. Όπως βλέπετε, οι συνθήκες είναι πολύ ιδιαίτερες, καθώς το σημείο στο οποίο βρίσκομαι έχει σκιά, αλλά πάνω ο ουρανός είναι πάρα πολύ φωτεινός. Θα δυσκόλευε την οποιαδήποτε συσκευή. Για να δούμε λίγο πόσο καλά αποτυπώνονται οι υφές. Νομίζω πάνω κάτω είμαστε στα ίδια επίπεδα. Τα χρώματα αισθάνομαι ότι είναι λίγο πιο έντονα στο Mi 8 Lite. Ας δοκιμάσουμε και την σταθεροποίηση της εικόνας. Από το λίγο που είδα, νομίζω ότι το Redmi Note 7 είχε λίγο καλύτερη σταθεροποίηση. Αυτά λοιπόν με το βίντεο. Ας δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών. Όπως μπορείτε να δείτε και εσείς, είναι δύσκολο να πει κανείς ποια συσκευή υπερέχει. Η μόνη διαφορά που παρατηρώ είναι η διαχείριση των χρωμάτων. Ακόμα και το δυναμικό εύρος φαίνεται εισάξιο. Το μόνο πλεονέκτημα του Redmi Note 7 είναι ότι με τη λειτουργία του 48 MP έχει λίγες περισσότερες λεπτομέρειες αν ζουμάρουμε πολύ. Βέβαια, αν δεν έχετε σκοπό να εκτυπώσετε καμιά γιγαντοαφίσα στην εθνική οδό, δεν είναι κάτι που πρέπει να σας απασχολεί.
so misery, it's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy when we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. And when you're alone, do you say my name or you say her name? Yeah. My love, it grows with the memories like a symphony. Στο Portrait Mode, τόσο με την κύρια όσο και με την μπροστινή κάμερα, το Redmi Note 7 φαίνεται να τα καταφέρνει λίγο καλύτερα. Ενώ σε κανονική λειτουργία, οι selfie είναι εξίσου καλές, αν και προσωπικά προτιμώ τα χρώματα του Mi 8 Lite. Όσον αφορά το slow motion βίντεο, το Redmi Note 7 φαίνεται να έχει πρόβλημα με την κίνηση, ενώ το Mi 8 Lite προσφέρει και slow motion στα 240 fps ανάλυση 720p, το αποτέλεσμα όμως είναι αρκετά κακό και η εικόνα ζουμαρισμένη. Όπως και να έχει, το slow motion στα smartphone γενικά είναι σε χαμηλό επίπεδο. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε τις συσκευές μας και σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Αυτή τη στιγμή από τις οθόνες των συσκευών δεν μπορώ να είμαι σίγουρος, γι' αυτό εσείς πρέπει να κρίνετε. Αυτό που βλέπω εγώ είναι ότι το Redmi Note 7 έχει περισσότερο θόρυβο, αυτή είναι η εντύπωση που μου δίνει. Το Mi 8 Lite φαίνεται να τα πάει καλύτερα. Έχει πιο κυτρινισμένα χρώματα το Mi 8 Lite και πιο σωστά το Redmi Note 7. Από την άλλη είναι ο φωτισμός πιο θερμός σε αυτό το σημείο. Πάμε να δοκιμάσουμε λίγο και το autofocus. Βλέπουμε ότι το Redmi Note 7 αργεί αισθητά και νομίζω αργεί περισσότερο από κάθε άλλη συσκευή της Xiaomi που έχω δοκιμάσει. Το δυναμικό εύρος είναι καλύτερο στο Redmi Note 7. Βλέπετε ότι τα φώτα είναι πιο καθαρά στο Redmi Note 7, ενώ στο Mi 8 Lite είναι πιο θαμπά. Αυτά με την κύρια κάμερα. Ας δοκιμάσουμε και την selfie. Στην selfie κάμερα νομίζω ότι το Mi 8 Lite έχει περισσότερη λεπτομέρεια. Φαίνεται αυτό ξεκάθαρα. Αλλά παρατήρησα ότι όταν έχω κόντρα το φωτισμό από πίσω θολώνει πολύ η εικόνα, το βλέπετε και εσείς.
ενώ αν γυρίσω έτσι το αποτέλεσμα είναι πολύ καλύτερο. Οπότε έχουμε 1 βαθμό στο Redmi Note 7, 1 βαθμό στο Mi 8 Lite. Φαίνεται ότι είναι αρκετά ενοχλητικό στο Mi 8 Lite. Στο θέμα του θορύβου δεν μπορώ να διακρίνω αυτή τη στιγμή. Νομίζω πάλι ότι το Redmi Note 7 έχει περισσότερο θόρυβο, οπότε στο βίντεο τουλάχιστον το Mi 8 Lite, από ό,τι βλέπω από τις οθόνες των συσκευών, τα πάει καλύτερα. Ας δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών. Όπως και την ημέρα, έτσι και σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού, οι συσκευές είναι πάρα πολύ κοντά μεταξύ τους, με τη μόνη διαφορά να εντοπίζεται στο white balance. Το Mi 8 Lite αποτυπώνει τα χρώματα όπως τα βλέπει το μάτι, δηλαδή κυτρινισμένα λόγω φωτισμού, ενώ το Redmi Note 7 προσπαθεί να αποτυπώσει την πραγματική απόχρωση των αντικειμένων, σαν να μην υπήρχε αυτός ο κίτρινος φωτισμός. Κλείνοντας, θα ήθελα να σημειώσω ότι ο ήχος στο βίντεο, όπως παρατηρήσατε σίγουρα και εσείς, είναι ενισχυμένος κατά 3 dB και αυτό γιατί είναι αρκετά χαμηλός. Δεν είναι κακής ποιότητας, απλά είναι αρκετά χαμηλός.
Επίσης, θα ήθελα να σας πω κάτι που επαναλαμβάνω συχνά στα βίντεό μου, ότι ποτέ δεν πρέπει να κρίνουμε τις φωτογραφίες από τις οθόνες των συσκευών, καθώς πάρα πολύ εύκολα μπορούν να μας ξεγελάσουν. Επίσης, δεν μπορούμε να συγκρίνουμε δύο συσκευές αν δεν τις δοκιμάζουμε ταυτόχρονα, καθώς ποτέ οι συνθήκες φωτισμού δεν είναι ίδιες. Link για να κατεβάσετε τα δείγματα φωτογραφιών, καθώς και για να αγοράσετε αυτές τις συσκευές όσοι θέλετε να στηρίξετε την δουλειά μου, θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Επίσης, αν θέλετε να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέα προσφορά και κουπόνι, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας στο Telegram. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Redmi Note 7 και το Mi 8 Lite. Ποια είναι η γνώμη σας για τις φωτογραφικές επιδόσεις των δύο συσκευών? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.